Εγώ πάντως να πω την, να υποστηρίξω την ένστασή μου για το ότι μελέτε δεινόσαυρο, κύριε Χατζηχρήστου, παρόλο που δικαιούστε τον όγκο, αλλά δεν δικαιούστε την ιστορία την υπόλοιπη. Εκείνο το οποίο με έχει προβληματίσει είναι ότι κατ' ουσίαν η χρήση αυτής της τεχνολογίας, την οποία όχι μόνο την ασπάζουμε, όχι μόνο την αγαπώ, όχι μόνο μπορεί να σας πείσει ο κύριος Σοφράς για τα όνειρά μας εδώ και μια δεκαπενταετία για το τι θα κάναμε και το που ελπίζω να την κάνουμε πραγματικότητα μέχρι να πάρουμε σύνταξη και να αποχωρήσουμε από αυτή την ιστορία. Εκείνο που με προβληματίζει είναι η απομόνωση. Αυτή η ιστορία λοιπόν και επίσης το γεγονός ότι δεν έχουμε ξεφύγει πάλι από την έννοια της αυθεντίας. Δηλαδή απλά και μόνο αντί να τον έχεις τον εξεταστή μπροστά σου και να σου λειτουργεί με τη δαμόκλειο σπάθη του από πάνω, ο εξεταστής γίνεται απρόσωπος, γίνεται ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής, ο οποίος λειτουργεί το ίδιο φασιστικά όπως λειτουργεί και ο εξεταστής στην πραγματικότητα. Δηλαδή δεν έχεις τη δυνατότητα να αμφισβητήσεις την αυθεντία. Και κυρίως τα πράγματα στα οποία είναι γκρίζα. Αυτός είναι ένας πολύ μεγάλος προβληματισμός που έχω. Και το δεύτερο πράγμα, την οποία το έχουμε κουβεντιάσει αρκετά πολύ, είναι την ιστορία της απομόνωσης. Βέβαια, από την άλλη μεριά, στη σύγχρονη εποχή, ωραία. Δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς και στην τελική ανάλυση η πρόσβαση σε κάποιες εκπαιδευτικές διαδικασίες, χωρίς να είναι κανείς αναγκασμένος να ταξιδέψει, χωρίς να είναι αναγκασμένος να χαλάσει λεφτά, είναι η αναγκαία πραγματικότητα. Αλλά με το μεγάλο μειονέκτημα ότι σταματάει την ανθρώπινη επαφή για αυτή την ιστορία. Αυτός είναι ο προβληματισμός. Κύριε Μητρόπουλε, εγώ έχω μπερδευτεί τώρα. Χθες μας είπατε ότι ήρθε ο άρρωστος στο ιατρείο σας με τα χαρτιά από το ίντερνετ, αμφισβήτησε την αυθεντία σας και καλέσατε τον ψυχίατρό σας. Και τώρα μας λέτε ότι θέλετε να σας αμφισβητήσουν. Τελικά τι θέλετε? Λοιπόν, πάντως να πω... Εξάρτητε μόνο την διχασμένη, αλλά όχι διχοτομημένη μου προσωπικότητα, κύριε Ιδιάτο. Λοιπόν, να πω και λίγο για να μπείτε στο νόημα. Απλώς ότι τους εικονικούς ασθενείς αυτή τη στιγμή μπορούν να έχουν πρόσβαση και να παίρνουν όσοι δεν μπόρεσαν να έρθουν στο σχολείο και λυπηθήκαμε. Όπως επίσης, αποσπάσματα όπως χθες τα guidelines στην αμφισβήτηση, την ομιλία για το περιστατικό κτλ. Σήμερα μπορούν και τα παρακολουθούν μέσω από το ΙΜΟΠ TV και αυτοί που δεν μπόρεσαν να έρθουν. Τουλάχιστον αυτό, επειδή αισθανθήκαμε ενοχές που από τη λίστα τουλάχιστον 56 έμειναν εκτός, τους δίνουμε αυτή τη μικρή γεύση και κάθε μέρα θα έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν κάποια sessions ακριβώς όπως θα μαγνητοσκοπούμε. Λοιπόν, έχει γίνει μια αλλαγή. Θα το καλύψετε αυτό σε μισή ώρα και θα γίνεται το debate μία ώρα με ενημερώσατε. Νομίζω πως θα είναι πολύ λιγότερο γι' αυτό. Okay. Λοιπόν, είναι... Απλά και μόνο επειδή δεν ήμασταν όλοι μαζί, νομίζω πως εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι να δημιουργήσουμε σε κάποιο βαθμό κάποια ομοφωνία, αν μπορούμε να το κάνουμε πολύ γρήγορα γι' αυτό. Εμείς γεράσαμε χθες, κουβεντιάσαμε πρώτα απ' όλα εάν ο πατέρας του έπρεπε να κάνει βιοψία στον προστάτη στα 90 του χρόνια, στα 88 πόσο ήταν, επειδή του είχε ανέβει το PSA, απλά και μόνο. Νομίζω ότι στην ομάδα την κόκκινη υπήρξε ομοφωνία ότι δεν θα κάναμε ποτέ βιοψία σε έναν άνθρωπο ηλικίας 88 ετών, επειδή η τιμή του PSA του είναι 8,5. Το ίδιο και εμείς από εδώ καταλήξαμε σε αυτό το σημείο. Και δεν νομίζω ότι θεωρείται επιβαρημένο κληρονομικό ιστορικό το ότι ο πατέρας του 90 ετών... Είδατε ότι χωρίς να το έχουμε εντάξει στη διαδικασία αυτή, οι δύο ομάδες ξεχωριστά με τους δύο εκπαιδευτές σκεφτήκαν τα ίδια πράγματα, γιατί τέθηκε και εδώ ο προβληματισμός αν όντως μπορεί να το θεωρήσει κανείς θετικό κληρονομικό ιστορικό. Αντίθετα, σήμερα το πρωί που το σκεφτόμουν ξανά αυτό το πράγμα, τι θα λέγαμε, θα έλεγα ότι εκείνο το οποίο έχει τεράστια σημασία είναι για το χειρισμό τον θεραπευτικό αυτού του ανθρώπου, επειδή ήρθε με τον μπαμπά του στο γιατρό. Έτσι, αυτό το πράγμα μου δείχνει κατευθείαν από το οικογενειακό του ιστορικό ότι έχει καλά γονίδια αυτός ο άνθρωπος και ότι θα έχει καλές πιθανότητες να ζήσει. Ήρθε με τον μπαμπά του στο γιατρό. Εκείνο το οποίο κατευθείαν είπαμε σε αυτό το πράγμα και βγάλαμε ότι από αυτά τα πιθανά σενάρια των απαντήσεων η γαλάζια ομάδα λοιπόν εχθές είπε ότι κοίταξε να δεις εκεί που υπάρχουν πολλαπλές αιστείες high grade pin ή που υπάρχει η ASAP τίθεται κατευθείαν χωρίς δεύτερη κουβέντα και χωρίς αμφισβήτηση και χωρίς προβληματισμό η ένδειξη ότι πρέπει να γίνει η επαναληπτική βιοψία του προστάτη.
Ωραία, εδώ απλώς να τονίσω κάτι το οποίο το έμαθα και εγώ, για να είμαι ειλικρινής, διαβάζοντας για αυτή την παρουσίαση. Για το ASAP δεν το συζητάμε. Για το High Grade PIN, εγώ μέχρι τώρα νόμιζα ότι ακόμα και αν υπάρχει μία εστία High Grade PIN, σημαίνει ότι είναι ο ασθενής αυτός υψηλού κινδύνου, ενώ φαίνεται ότι η τάση σήμερα αυτή τη στιγμή είναι ότι αν υπάρχει μία εστία απλώς High Grade PIN, δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, αλλά αν υπάρχουν πολλές εστίες High Grade PIN, αυτό είναι σημαντικό. Και επίσης, πολύ σωστά χθες οι συνάδελφοι στη δική μου την ομάδα, όταν τους ρώτησα ποια είναι η σημασία του Low Grade PIN, η απάντηση ήταν ότι αυτό το βλέπουμε πλέον μόνο από πάθολογα ατόμους μεγάλης ηλικίας που δεν έχουν ενημερωθεί με τα guidelines στα δικά τους των παθολόγων ατόμων, ότι το low grade PIN δεν πρέπει καν να το γράφουν στη βιοψία. Είναι εκπληκτικό η διαδρομή της σκέψης στο πώς ήταν επανομοιότυπη. Δηλαδή, άρα οι δύο ομάδες συμφώνουν. Εννοείται ότι αν οποιοδήποτε αισθάνεται ότι πρέπει να κάνουμε μια επιπλέον διευκρίνηση ή ότι έχει διαφωνία με αυτά τα οποία δημιουργούμε την τάση της ομοφωνίας, εννοείται ότι γι' αυτό το λόγο είναι ζωντανό αυτό, και δεν είναι ηλεκτρονικό. Πολύ ωραία. Επομένως, εκείνο το οποίο κατ' ουσίαν μένει είναι το σενάριο εκείνο που λέει ότι η βιοψία ήταν αρνητική για κακοήθεια, αλλά με παρουσία στοιχείων φλεγμονής, και το πώς θα χειριστούμε αυτόν τον άρρωστο από εκεί και μετά. Έτσι, ότι ουσιαστικά θέσαμε το ερωτηματικό το πότε θα τον ξαναδούμε και αν θα χρειαστεί να κάνουμε το οτιδήποτε. Και εκείνο το οποίο παρουσιάσαμε μετά από αυτό ήταν ότι ο προβληματισμός παγκοσμίως είναι ότι δεν υπάρχει για αυτόν τον άρρωστο, όχι για αυτόν που έχει ASAP ή έχει πολλαπλές εστίες high grade PIN ή που έχει μια ύποπτη δακτυλική, ότι δεν ξέρουμε το πότε. Εγώ επίσης δείξαμε τέσσερις διαφάνειες με τέσσερις διαφορετικές μελέτες, που η μία έλεγε ότι θα τον δούμε ξανά αυτόν τον άρρωστο στον ένα χρόνο, η άλλη έλεγε στα 2 με 3 χρόνια, ειδικά αν είχε high grade PIN. Και το εντυπωσιακό είναι ότι η μεγάλη ευρωπαϊκή μελέτη για screening που θα κουβεντιάσουμε τώρα για το PSA, σε αυτή τη μελέτη τους φωνάζουν πίσω μετά από 4 χρόνια. Εγώ εκεί, για να είμαι ειλικρινής, μου έκανε εντύπωση ότι άρρωστοι που μπήκανε στο screening και βγήκε αρνητικό το screening, ότι τους ξαναφωνάζαν στα 4 χρόνια. Το συμπέρασμα πάντως είναι ότι δεν υπάρχει ομοφωνία και εάν μεν υπάρχει ASAP, ξανακάνουν τη βιοψία που θεωρείται η πιο επικίνδυνη ιστολογική που μπορεί κανείς να πάρει στους 6 μήνες και αν έχει high grade PIN, από 6 μήνες μέχρι 2 χρόνια. Με δεδομένο λοιπόν ότι της γνώσης, της εμπειρίας που έχει σχηματιστεί ότι το 70% των κλινικά σημαντικών καρκίνων θα τους ανακαλύψει κανείς την πρώτη βιοψία, μπορεί να έχει αρκετά ήσυχο το μυαλό του και τη συνείδησή του και να συστήσει στον άρρωστό του ότι κοίταξε να δεις, σε δώσω 6 μήνες, να σε δώσω ένα χρόνο, να σε ξαναδώ, έτσι, από τη στιγμή που μπήκε σε αυτή τη διαδικασία, αλλά δεν είναι κάτι με το οποίο θα βάλουμε το χαρακτήρα τον επιτακτικό ότι πρέπει να γίνει αυτός ο επανέλεγχος μετά από ένα μήνα ή μετά από 3 μήνες. Και συμφωνήσαμε έτσι γενικώς ότι το ένα εξάμηνο να τον ξαναδούμε είναι μια λογική προσέγγιση στα ελληνικά δεδομένα. Από τη στιγμή που υπάρχει αυτός ο προβληματισμός παγκοσμίως, ότι δεν έχουμε να καταλήξουμε ποιο είναι το ιδανικό χρονικό διάστημα επανελέγχου. Οπότε να συμφωνήσουμε ότι αυτόν τον άρρωστο με την αρχή. Διονύση, διέλευτα θα το κάνουμε συγκεκριμένα. Όταν λες να τον ξαναδούμε σε 6 μήνες. Εννοείς θα του ξανακάνω βιοψία σε 6 μήνες. Θα του ξαναμετρήσω το PSA. Θα του ξαναμετρήσω το PSA και θα τον δω κλινικά σε 6 μήνες. Γιατί είπαμε, η ένδειξη, η αμετάκλητη για την επαναληπτική βιοψία μέσα σε ένα X χρονικό διάστημα είναι για τις δύο καταστάσεις, είτε ASAP είτε πολλαπλές εστίες. Αλλά όταν είναι αρνητική βιοψία, θα τον παρατήσουμε και θα τον ξαναδούμε ποτέ, αν είναι επιλογή του ή αν είναι επιλογή μας, που την έννοια ότι δεν πιστεύουμε στο screening, αυτό που θα κάνουμε μετά, τότε δεν το ξέρουμε ποτέ. Ποτέ. Καμία αντίρρηση για αυτή την ιστορία. Δεν έχω καμία αντίρρηση. Αν το δέχεστε απριόρι, τότε έλειψε και το debate το επόμενο εδώ και τώρα. Δεν απαντώ ακριβώς για να. Μάλιστα, ωραία. Απαντήσω μετά. Υπάρχει λοιπόν μια ομοφωνία, θα το ξαναδούμε περίπου σε ένα εξάμηνο
και το κάνουμε τότε ένα PSA. Και εκείνο το οποίο. Συγγνώμη. Ναι. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Παρακαλώ, είπαμε αυτό. Για να ξεκαθαρίσω τουλάχιστον εγώ κάτι στο μυαλό μου. Ναι. Για τη μία περίπτωση στους 6 μήνες. 6 με 12 μήνες, τέλος πάντων, συνιστούμε να κάνουμε τη βιοψία ούτως ή άλλως. Όχι. Για το high grade. Συγγνώμη. Για ποιο πράγμα. Για το ASAP. Α, ναι. Για το ASAP, ναι. Για το high grade, για το high grade που είπαμε ότι πάμε από τους 6 μήνες στα 2 χρόνια. Ασχέτου πορείας του PSA στο διάστημα αυτό. Εγώ δεν θα τον. Από εσάς το κατάλαβα. Και δεν υπάρχει άρρωστος ο οποίος να δεχθεί ότι θα ξανακάνει βιοψία μετά από 2-3 χρόνια επειδή είχε πολλαπλές αιστείες high grade πίνες στην προηγούμενη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Να είμαστε και σε επαφή και με την πραγματικότητα το πώς έχει. Αυτός ο άνθρωπος θα ακολουθήσει την κλασική πορεία και θα ξανακάνει βιοψία στο εξάμηνο, κατά την ταπεινή μου άποψη. Απλά και μόνο αυτά τα λέμε για να βγάλουμε από το μυαλό μας, κατ' ουσίαν, δεν ξέρω αν συμφωνεί ο Γεράσιμος, νομίζω πως συμφωνεί. Να βγάλουμε από το μυαλό μας πρώτα, για να μπορέσουμε να βγάλουμε από το μυαλό των αρρώστων μας μετά, αυτή την τραγική ιστορία πεθαίνω. Και ότι αν δεν σε χειρουργήσω χτες, το έχεις χάσει το παιχνίδι και το τρένο της ζωής. Αυτό το νόημα έχει αυτή η κατάσταση. Να απομυθοποιήσουμε την επικινδυνότητα αυτής της ιστορίας. Διότι και πολλοί συναδελφοί μας το παίζουν επαγγελματικά αυτό το παιχνίδι πολύ κακά, μα πάρα πολύ κακά, και που κατά τη γνώμη μου είναι πολύ πιο κακό να το παίζει κανείς αυτό το παιχνίδι από το να έχει την άγνοια για να το παίζει αυτό το παιχνίδι. Τουλάχιστον την άγνοια της συγχωρείς. Την κακή χρήση όμως της πληροφορίας, κατά τη γνώμη μου, δεν τη συγχωρείς καθόλου. Και θα πρέπει να την τιμωρείς, αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Οπότε. Άρα λοιπόν, ξεκαθαρίζουμε το ASAP και το High Grade Pin. Οπωσδήποτε επαναληπτική βιοψία, χωρίς να λογαριάσουμε το που θα πάει το PSA, χωρίς να μετρήσουμε το ελεύθερο προσωλικό, χωρίς να κάνουμε μαγνητικές, χωρίς να κάνουμε τίποτα, έχει απόλυτη ένδειξη η επανάληψη βιοψίας. Αυτός που είναι αρνητική όμως, λες, να σε ξαναδώ. Το πότε, σε 6 μήνες, ένα χρόνο. Το σύνηθες χρονικό διάστημα που θα σε ξαναδεί αυτός ο άρρωστος, εσένα ή κάποιον άλλο συνάδελφο, θα είναι το εξάμεινο. Νομίζω πάντως, δεν ξέρω αν οι συνάδελφοι θα συμφωνούν, ότι το να ζητήσουμε επανάληψη της βιοψίας, είτε είναι στο εξάμεινο, είτε είναι στον χρόνο, είτε στα 2 χρόνια, χωρίς να κάνουμε διάμεσα PSA, νομίζω από τον ασθενή θα είναι. Είναι λάθος πρώτα απ' όλα. Σε έναν άνθρωπο με αρνητική αρχική βιοψία, το να του πεις ότι θα ξανακάνεις βιοψία χωρίς να επανεκτιμήσω καμία άλλη παράμετρο, είναι σαφέστατο λάθος. Όχι, εγώ νομίζω, ναι, όλοι συμφωνούμε ότι το PSA θα το ξαναμετρήσουμε ανεξαρτήτως. Αυτό το κριτήριο που θα μας. Ανεξαρτήτως της τιμής του PSA, εφόσον στην πρώτη βιοψία έχω κάτι το οποίο μου βάζει την υπόνοια ότι μπορεί να υπάρχει καρκίνος, ακόμα και αν η επόμενη τιμή του PSA αποκλείεται να έχει εκπληκτική διαφορά προς τα κάτω, αλλά μπορεί να είναι λίγο προς τα κάτω. Ή μπορεί να είναι και η ίδια. Ή μπορεί να είναι και η ίδια. Ακόμα και αν είναι λίγο προς τα κάτω η δεύτερη τιμή, θα επιμείνουμε να κάνουμε τη βιοψία επειδή έχει ASAP. Θα τονίσουμε στον άρρωστο ότι στην επαναληπτική βιοψία θα κάνει 12, 22 ή 30 ή 50 κομμάτια. Αυτό το έχουμε άρει τώρα στην επόμενη διαφάνεια. Ναι, για την τεχνική της επαναληπτικής βιοψίας. Αλλά επειδή, δεν ξέρω, ή εγώ το προσλαμβάνω λάθος ή κάτι περίεργο υπάρχει στον αέρα. Όταν έχεις αρνητική την πρώτη βιοψία, δεν λες ότι θα κάνω επαναληπτική βιοψία, θα σκεφτώ παρακολουθώντας τον άρρωστο εάν θα χρειαστεί επαναληπτική βιοψία στο μέλλον. Είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα. Εντελώς ξεκάθαρο. Ναι. Αυτό που λέτε έχει μια δυναμική στον χρόνο. Ναι. Μπορεί και συστατικά όμως η απόφαση ήδη να είναι ειδημένη επειδή το αρχικό του PSA ήταν 15. Άρα πέρα από την παρακολούθηση ήδη να αποφασίσει για δεύτερη βιοψία. Γιατί, Γιώργο μου, να έχεις αποφασίσει για δεύτερη βιοψία όταν η πρώτη σου βιοψία είναι αρνητική και έχεις κάνει μια καλή βιοψία 12 τεμαχιδίων, παραπάνω αν έχεις έναν πολύ μεγάλο προστάτη,
και λες, μου βγήκε αρνητική. Για ποιο λόγο να βάλω στο μυαλό μου ότι αυτόν τον άνθρωπο ντε και καλά και σώνει, θα ξαναχρειαστεί να του κάνω βιοψία. Να πω κάτι. Το έχουμε σε μία διαφάνεια. Η πρώτη-τελευταία διαφάνεια που υπάρχει στην χθεσινή παρουσίαση, που έχει την Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία, το NCCN, την Ιταλία, τον Καναδά και δεν ξέρω εγώ τι, έχει τις ενδείξεις πότε θα επιλέξουμε για μία, να επαναλάβουμε τη βιοψία. Οπότε νομίζω ότι το έχουμε στην επόμενη διαφάνεια, Διονύση. Παράδειγμα, μέσα σε αυτή την ιστορία είναι το Persistently Elevated PSA. Αν λοιπόν ανήκει σε αυτή την κατηγορία την επόμενη φορά που θα τον δει έναν άνθρωπο κανείς, καμία αντίρρηση τότε είναι ένα από τα κριτήρια που θα χρησιμοποιήσει για να αποφασίσει τότε, στη δυναμική του χρόνου, στο μέλλον, αν θα κάνει επαναληπτική βιοψία. Όχι εκ των προτέρων. Εκ των προτέρων απόφαση για επανάληψη της βιοψίας τίθεται μόνο όταν υπάρχει ASAP ή πολλαπλές αιστείες high-grade pin. Ξεκάθαρο. Ναι. Ίσως πρέπει να ξεκαθαρίσουμε την έννοια των ανεξάρτητων μεταβλητών. Κάθε παράμετρος είναι διαφορετική, είτε το PSA, όλα τα μετράμε, αλλά κάθε φορά την απόφαση την αξιολογούμε για επαναληπτική βιοψία με βάση τη χειρότερη προοπτική. Οπότε δεν μας ενδιαφέρει τι PSA υπάρχει ή αν δεν υπήρχε AZAP. Έτσι, μπράβο. Αυτό το πράγμα, όπως είπαμε χθες και στις δύο ομάδες, ότι οι διαφορετικές μορφές του PSA ή όλα τα υπόλοιπα, από μόνες τους η κάθε μία διαφορετικά, δεν μπορεί να αποτελέσει ανεξάρτητο προγνωστικό παράγοντα ή τουλάχιστον είναι αντικρουόμενα τα αποτελέσματα. Χρειαζόμαστε τη σύνθεση από μια σειρά παραμέτρων για να πάρουμε στο μέλλον, όταν θα τον ξαναδούμε τον άρρωστο, να πάρουμε την απόφαση αν θα κάνουμε επανάληψη βιοψίας. Νομίζω πως το ξεκαθαρίσαμε αυτό το πράγμα εντελώς πλέον. Πάμε παρακάτω. Και εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι, βγαίνει τύπου 4 ασυμπτωματική φλεγμονώδη προστατήτητα, σύμφωνα με την κατάταξη του NIH στον προστατητήριο. Παρουσία δηλαδή στοιχείων φλεγμονής στο ιστολογικό παρασκεύασμα της βιοψίας. Εμείς κουβεντιάσαμε λίγο το διαφορετικό τρόπο που μπορεί να δει ένας παθοανατόμος φλεγμονή στον προστάτη, στη βιοψία. Αλλά εκείνο το οποίο καταλήξαμε είναι ότι δυστυχώς οι παθοανατόμοι δεν είναι όλοι τόσο εξειδικευμένοι ώστε να μας πουν τα στοιχεία της οξείας φλεγμονής, της φλεγμονής μέσα στα πλαίσια της ανοσολογικής διαδικασίας και μεταβολής που μπορεί να υπάρχει στον προστάτη αδένα. Οπότε μείναμε ακριβώς σε αυτό το στοιχείο της φλεγμονής γενικότερα. Και αυτή η μελέτη απαντάει σε ένα πρακτικό ερώτημα που το αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα. Κάνουμε μία βιοψία και έρχεται ο ασθενής με την απάντηση «Δεν έχεις καρκίνο», αλλά γράφει ο παθολογονατόμος ότι υπάρχουν στοιχεία φλεγμονής. Το επόμενο ερώτημα που ρωτάει, που θέτει ο άρρωστος, «Γιατρέ μου, θα μου δώσεις τώρα να πάρω αντιβίωση?» Και μιλάμε για έναν ασυμπτωματικό άρρωστο. Και νομίζω ότι θα συμφωνήσουμε ότι δεν χρειάζεται μετά τη βιοψία, επειδή βρέθηκε κάπου εστία φλεγμονής, σε έναν άρρωστο που δεν έχει συμπτώματα, να αρχίσουμε να του δίνουμε αντιβιωτικά με τη σκέψη ότι πρέπει να πάρουμε κάποια θεραπεία επειδή γράφει φλεγμονή. Και νομίζω ότι αυτή η μελέτη αυτό λέει. Ναι, και ότι προοπτικά αυτοί οι άρρωστοι είτε πήραν αντιβιωτικά είτε δεν πήρανε, είτε έπεσε το PSA τους είτε δεν έπεσε, επειδή σε αυτή τη μελέτη τους κάνανε επαναληπτική βιοψία, έτσι κι αλλιώς βρεθήκανε ουσιαστικά τα ίδια ποσοστά. Και εμείς, Διονύση, στη δική μας ομάδα, παρά το ότι δεν υπήρχε διαφάνεια, συζητήσαμε το πιο συνηθισμένο είναι τι κάνεις πριν. Έρχεται ο άρρωστος με μια αυξημένη τιμή PSA και το ερώτημα είναι να του δώσω προληπτικά αντιβίωση για ένα μήνα και να ξαναμετρήσω το PSA. Και η γνώμη των περισσότερων ήταν ότι εφόσον έχουμε να κάνουμε με έναν άρρωστο ο οποίος δεν έχει συμπτώματα φλεγμονής, δεν χρειάζεται να του δώσουμε ένα μήνα κοινολόνες και να ξαναμετρήσουμε το PSA. Είπαμε, αλλά απλά και μόνο αυτό προσκρούει στην καθημερινή πρακτική, η οποία είναι λάθος, δεν είναι σωστή, τουλάχιστον δεν υποστηρίζεται επιστημονικά, από επιστημονικά στοιχεία του τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην καθημερινότητα. Και μιλάμε πάντα για αρρώστους που έχουν φυσιολογική δακτυλική, βέβαια. Ναι, βέβαια, εννοείται αυτό το πράγμα. Το θέμα το επόμενο ήταν οι διαφορετικές μορφές του PSA στην επανεκτίμηση τώρα του αρρώστου, έτσι. Μας βοηθάνε να πάρουμε απόφαση αν θα κάνουμε βιοψία στον προστάτη ή όχι.
Εκείνο λοιπόν το οποίο καταλήξαμε εμείς είναι ότι από τα δεδομένα στοιχεία της Διεθνούς Βιβλιογραφίας υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις. Άλλοι θεωρούν ότι το ολικό PSA μπορεί να σε βοηθήσει. Άλλοι ότι το ελεύθερο προσωλικό μπορεί να σε βοηθήσει. Άλλοι ότι μπορεί να σε βοηθήσει το PCA3. Άλλοι ότι μπορεί να σε βοηθήσει το PSA Double Time. Και άλλοι ότι μπορεί να σε βοηθήσει το PSA Density και δεν ξέρω τι άλλο για αυτό το πράγμα. Αλληλοσυγκρουόμενες απόψεις που ουσιαστικά τι μας λένε τελικά, ότι δεν μπορούμε να βασιστούμε σε ένα και μοναδικό πραγματάκι από αυτά, δηλαδή ξέρω στην αναλογία του ελεύθερου με το ολικό, για να πάρουμε την απόφαση αν σε αυτόν τον άρρωστο με την αρνητική προηγουμένως βιοψία θα πρέπει να του κάνουμε επανάληψη της βιοψίας. Ναι. Και ότι ουσιαστικά αυτό που έχει οδηγήσει στην δημιουργία κάποιων νομογραμμάτων και σε κάποιους calculators, υπολογιστές κινδύνου και αυτό το πράγμα, που οι δύο τουλάχιστον πιο αξιόπιστοι υπολογιστές κινδύνου έχουν βασιστεί στα δεδομένα είτε της PCPT είτε της Ευρωπαϊκής Μελέτης του Screening και είναι διαθέσιμοι στο διαδίκτυο και μπορεί κανείς να βάλει τα στοιχεία του αρρώστου εκεί επάνω και να βγάλει με τον τρόπο αυτό την πιθανότητα, για παράδειγμα τώρα χρησιμοποιώντας τον Ευρωπαϊκό Υπολογιστή Κινδύνου. Έχει κανείς τον άρρωστο που είναι 60 χρονών, που έχει ένα PSA 3, που έχει μια φυσιολογική δακτυλική, που δεν έχει εικονιακό ιστορικό θετικό για κακοήθεια, που στη δακτυλική εξέταση όγκος του προστάτη των 40 κυβικά εκατοστά και έχει προηγουμένως μια αρνητική βιοψία, υπολογίζει ότι μέσα στην επόμενη τετραετία η πιθανότητα να μην έχει προστατικό καρκίνο είναι 97%, η πιθανότητα να έχει low risk είναι 2,1% και η πιθανότητα να έχει high risk προστατικό καρκίνο 0,7%. Έχει τη δυνατότητα κανείς να τα δώσει τα στοιχεία στον άρρωστό του αυτά και να συναποφασίσει μετά, έτσι, γιατί πλέον πηγαίνει η μπάλα στο γήπεδο του αρρώστου, μπορεί να έχεις κάποιον άνθρωπο ο οποίος να σου λέει ότι κοίταξε να δεις, εγώ και την πιθανότητα 0,7% να έχω επιθετικό καρκίνο, θέλω να την εξαντλήσω 100%. Γούστο του και καπέλο του. Με γεια του, με χαρά του. Αν το πιστεύει και αυτό το πράγμα του δημιουργεί διαταραχή της ποιότητας ζωής του, εγώ θα έλεγα ότι ναι, ο άνθρωπος αυτός έχει δικαίωμα να πει ότι εγώ θέλω να ξανακάνω επαναληπτική βιοψία στην προστάτη. Αλλά έχει και ο γιατρός τα στοιχεία στα χέρια του να του πει ότι κοίταξε να δεις, έχεις 97% πιθανότητα να μην έχεις καρκίνο του προστάτη. Να σε κάνω κόσκινο έτσι τα καλά καθούμενα για αυτό το 0,7% είναι θέμα κουβέντας πλέον και σωστής συναπόφασης του αρρώστου με τον γιατρό για αυτό το, για αυτό το θέμα. Γεράσιμο, κάποια διαφωνία? Όχι, καμία διαφωνία, απλώς να πούμε ότι από όλες αυτές τις παραμέτρους αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι τον πιο σημαντικό ρόλο που ίσως θα μπορούσε να μας βοηθήσει στο αν θα κάνουμε τη δεύτερη βιοψία είναι το Pelican Free Pro Total και το PCA3. Και όπως σου έλεγα χθες και στο αυτοκίνητο που ερχόμασταν, εντελώς τυχαία εχθές η Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία που στέλνει μηνύματα κάθε δύο μέρες είχε σαν είδηση χθες το πρωί ότι το συμπέρασμα από μία μετανάλυση που έγιναν στο Πανευρωπαϊκό Συνέδριο στο Μιλάνο πριν από ένα μήνα, κατέληξε το συμπέρασμα ότι το PCA3, το σταούρα, μπορεί να μας βοηθήσει στην απόφαση για τη δεύτερη βιοψία, όχι όμως για τις επόμενες βιοψίες. Αλλά νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι αυτό που δείχνουμε σε αυτή τη διαφάνεια, που προσπαθούμε να βάλουμε πολλές παραμέτρους μαζί για να βρούμε ένα ποσοστό. Τώρα, για την απεικόνηση, την εξεζητημένη απεικόνηση, όχι τη συνηθισμένη απεικόνηση, την εξεζητημένη απεικόνηση στην επαναληπτική βιοψία. Εδώ το συμπέρασμα είναι ότι σαφέστατα υπάρχουν καινούργιες τεχνικές μαγνητικής τομογραφίας, συνδυασμού μαγνητικής με υπερήχους, και είναι σίγουρο ότι σιγά σιγά θα βρεθούν και άλλες καινούργιες τεχνολογίες. Απλώς το ερώτημα το οποίο θέσαμε στην δική μας την ομάδα χθες είναι ότι εάν πρώτα δεν απαντήσουμε στο ερώτημα που θα συζητήσουμε στο debate μετά, δηλαδή τι κάνω με όλους αυτούς τους καρκίνους τους οποίους ανακαλύπτω, εάν δεν έχω λοιπόν μία πιο ξεκάθαρη άποψη για το τι θα κάνω θεραπευτικά
ίσως προτρέχουμε λίγο να επενδύουμε όλα μας τα χρήματα στο να αγοράζουμε τεχνολογία απλώς για να βελτιώσουμε τη διάγνωση. Τη διάγνωση θα τη βελτιώσουμε με τη μαγνητική, με τους υπερήχους, με. Αλλά πρέπει πρώτα να απαντήσουμε και τι θα κάνουμε μετά. Σαφέστατα αυτός ο προβληματισμός υπήρξε λοιπόν και σε εμάς και ουσιαστικά για να προχωρήσουμε στο τι τεχνική θα χρησιμοποιήσουμε στην επαναληπτική βιοψία, τονίζουμε ξανά το γεγονός ότι με μια σωστή πρώτη βιοψία ανακαλύπτουμε το 70% των κλινικά σημαντικών καρκίνων. Και αυτή τη δεδομένη στιγμή η πρώτη βιοψία δεν μπορεί να είναι η sextant. Η πρώτη βιοψία δεν μπορεί να είναι με 6 κομμάτια, αλλά φαίνεται ότι είναι λάθος να είναι και με 20 κομμάτια. Σαφέστατα ναι, επομένως όχι saturation biopsy από την πρώτη βιοψία, την αφήνουμε για την επαναληπτική βιοψία, το saturation biopsy, την βιοψία χωρισμού, αλλά η πρώτη βιοψία είναι extended με την έννοια ότι πρέπει να πάρουμε 10 με 12 πάντως, από τον μπροστά. Πάντως εγώ προσπάθησα να πείσω τους ακτινολόγους, γιατί οι ακτινολόγοι κάνουν τις βιοψίες στο πανεπιστημιακό, να μην παίρνουν 20 κομμάτια από κάθε λοβό. Δεν τα καταφέρα. Δηλαδή, παρά τα guidelines, παρά τα αυτά, εξακολουθούν να παίρνουν 20 βιοψίες από κάθε λόγο. Αυτό είναι το λάθος όταν στην καθημερινή πράξη των ουρολόγων παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο γιατροί άλλων ειδικοτήτων που δεν γνωρίζουν τα guidelines τα δικά μας. Οι ακτινολόγοι, είμαι σίγουρος ότι τους ενδιαφέρει να βρούνε όσο το δυνατόν περισσότερους καρκίνους. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι έχουμε αφήσει κομμάτια της ειδικότητας και ιδιαίτερα και επεμβατικά κομμάτια ή μη επεμβατικά κομμάτια να ξεφύγουν από εμάς. Τα έχουμε αφήσει. Ευχαριστούμε με γι' αυτό. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Έχουμε κάποιο και ερώτημα. Όταν κάνει επίσκεψη ο ασθενής, φωνάζει τον ουρολόγο μετά, φαντάζομαι. Αυτό είναι σίγουρο. Ή όταν κάνει αιμορραγία ή όταν κάνει σύψη. Είναι ακόμα χειρότερη αυτή το πράγμα. Νομίζω πως έχετε φάει όλοι τον μπαλάκι από κάποιο εργαστήριο και να έχετε να τρέφετε. Εγώ νομίζω ότι αυτή η διαφάνεια, Διονύση, που δείχνουμε εδώ, νομίζω είναι η επόμενη. Ότι το 70% των νεοπλασμάτων η διάγνωση θα γίνει με μια καλή πρώτη βιοψία με 12 κομμάτια, κατά μέσον όρο, εξαρτάται και από το μέγεθος. Αυτό είναι που πρέπει να περάσουμε στους ακτινολόγους. Σαφέστατα λοιπόν, και ουσιαστικά η επαναληπτική βιοψία πορεσμού με την τοπογραφική κατανομή των τεμαχιδίων, όπως φαίνεται σε αυτό το πράγμα. Σχολιάσαμε λίγο την ιστορία της διαπεριναϊκής βιοψίας, ότι είναι μια πολύ σύνθετη διαδικασία που μπορεί να σε οδηγήσει σε πολύ καλύτερο διαγνωστικό αποτέλεσμα, αλλά είναι μια πάρα πολύ μεγάλη φασαρία. Και μπορεί να γίνει μόνο σε κέντρα που έχουν την τεχνολογία και κάνουν βραχυθεραπεία. Αλλιώς το να επενδύσεις σε όλο τον εξοπλισμό, όταν δεν έχεις μονάδα βραχυθεραπείας μόνο και μόνο για να κάνεις. Για μένα είναι ο εξοπλισμός, είναι μόνο το template για αυτή την ιστορία. Δεν κοστίζει και πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, στον οδηγό, το διορθικό probe του υπερηχογράφου, απλά και μόνο βάζεις και το template. Δεν είναι τόσο τραγικά ακριβώς. Απλά και μόνο είναι μια διαδικασία η οποία χρειάζεται να πάρει να άρκωσει ο άρρωστος. Έτσι. Νομίζω πως έχοντας ανθρώπους που ασχολούνται με την βραχυθεραπεία, θα μας πείτε λιγάκι. Χρειάζεται και το stepper, το οποίο έχει ένα σεβαστό κόστος. Είναι σεβαστό. Για την ναι, είναι γύρω στις 15.000 ευρώ. Ναι, ναι. Δεν το ήξερα αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ορίστε. Και το λογισμικό, το αντίστοιχο, το οποίο σας το βγάζει κλάρα. Το δεν φτάνει. Όχι, το μικρόφωνο, δεν. Όχι, το. Και το σωστό λογισμικό. Όχι, το λογισμικό δεν το χρειάζεται, γιατί δεν πρόκειται να κάνεις υπολογισμό δόσεων για την ακτινοθεραπεία, για την βραχυθεραπεία. Χωρίς το λογισμικό δεν σου απεικονίζει καθόλου το template. Απλώς έχεις πολύ καλύτερη, καλύτερη εικόνα όταν χρησιμοποιείς το probe της βραχυθεραπείας, το οποίο είναι επίσης ξεχωριστό και έχει επίσης μερικές χιλιάδες ευρώ. Μάλιστα. Επομένως, με πείσατε ακόμη πιο πολύ ότι η διαπεριναϊκή βιοψία του προστάτη δεν έχει κανένα απολύτως νόημα για την εφαρμογή της στην καθημερινή κλινική πράξη. Νομίζω, κυράστημα. Ναι, συμφωνώ. Και ουσιαστικά καταλήξαμε ότι η TURP δεν έχει κάποιο νόημα να υποκαταστήσει την διορθική βιοψία του προστάτη στην επαναληπτική βιοψία. Δεν πρόκειται να μας δώσει καλύτερα αποτελέσματα για αυτό το πράγμα. Και ολοκληρώσαμε με τις ενδείξεις από τις διάφορες ουρολογικές εταιρείες ανά τον κόσμο, πώς έχουν βάλει τις ενδείξεις για επαναληπτική βιοψία του προστάτη. Να τονίσουμε
της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής Εταιρείας ότι το αυξανόμενο, η δυναμική του χρόνου που μας έλεγε ο κ. Παπαδόπουλος προηγουμένως, ή δυναμικά στον χρόνο το να μείνει μόνιμα υψηλό το PSA, η ύποπτη δακτυλική, η ύπαρξη του ΑΣΑΠ, η ύπαρξη πολλαπλών αιστιών προστατικής επιθυλιακής νεοπλασίας, σαφέστατα αποτελούν ένδειξη για επανάληψη της βιοψίας του προστάτη. Αυτά, αν τα έχουμε στο μυαλό μας και ουσιαστικά τηρήσουμε και δύο άλλα πράγματα. Το ένα είναι ότι όσο αυξάνεται ο αριθμός των επαναληπτικών βιοψιών, οι καρκίνοι του προστάτη που ανακαλύπτονται στην δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, 25η βιοψία, όσο τέλος πάντων αυξάνει ο αριθμός των βιοψιών, τόσο μειώνεται ο αριθμός των κλινικά σημαντικών καρκίνων και αυξάνει δραματικά ο αριθμός των κλινικά μη σημαντικών καρκίνων και δεν έχει κανένα απολύτως νόημα να κάνει κανείς τέτοιου είδους σερή βιοψίες και βιοψίες και βιοψίες, διότι δεν οδηγείται πουθενά. Έτσι. Και τελικά να πούμε ότι εκείνο το οποίο πρέπει να επιμείνουμε, πρέπει να μάθουμε, πρέπει να εφαρμόσουμε, είναι να κάνουμε μια καλή, σωστή, πρώτη βιοψία στον προστάτη. Και να έχουμε υπόψη μας ότι όσο μεγαλύτερος είναι ο αδένας, όπως μας λέει και η Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία, τόσο θα πρέπει να αυξάνουμε και τον αριθμό των βιοψιών που παίρνουν από εκεί. Γιατί με αυτόν τον τρόπο κάνουμε σωστή βιοψία. Παρακαλώ. Μπορείτε να μου πείτε ποιος είναι ο κλινικά μη σημαντικός καρκίνος σε έναν 50-55 χρόνο. Ο κλινικά μη σημαντικός καρκίνος, με βάση τα κριτήρια τα οποία έχουμε αυτή τη δεδομένη στιγμή, είναι ότι είναι να έχει γκλίζον κάτω από 6 και να έχει PSA κάτω από 10. Θα το κουβεντιάσουμε αμέσως μετά. Ο συνάδελφος κάνει αυτή την ερώτηση για ένα συγκεκριμένο λόγο, που είναι, δεν υπάρχει εύκολη απάντηση. Ότι σε έναν άνθρωπο 50 ετών, ακόμα και αν έχει έναν καρκίνο που είναι κλινικά μη σημαντικός με τα κριτήρια όποια θέλετε εσείς, πάντα υπάρχει το ερώτημα, μα αφού είναι 50 ετών και θα ζήσει άλλα 30 χρόνια, πρέπει να κάνουμε κάτι. Έχετε δίκιο στο ερώτημά σας και πιστεύω ότι δεν μπορεί κανείς να έχει απόλυτη θέση πάνω σε ένα τέτοιο δίλημα. Θα ήταν τραγικό το να πει κανείς ότι αυτό το πράγμα είναι μη κλινικά σημαντικό, με δόγμα. Θα πρέπει να τον στείλει κάπου αλλού. Το ερωτηματικό είναι για ποιο λόγο στον 50χρονο να πας να τον ανακαλύψεις. Αυτό είναι άλλο ερωτηματικό. Έχω από κάτω, αν θέλετε, πρώτα. Παρακαλώ. Φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή λοιπόν τελειώνουν οι βιοψίες, άρα το θέμα αυτό που είχαμε υπόψη, το rising PSA, που ένας ασθενής που συνεχώς ανεβαίνει και τρώει βιοψίες και βγαίνουν αρνητικές, σταματάει κάπου στην τρίτη. Εγώ νομίζω πως είναι μια πολύ λογική προσέγγιση αυτή. Εκτός αν αλλάξουν και άλλα δεδομένα. Δεν ξεχνάμε την δακτυλική, για παράδειγμα. Εγώ δεν θα βασιζόμουν ποτέ μόνο στο PSA ή στο ελεύθερο προσωλικό PSA για να πάρω τις αποφάσεις στη δυναμική του χρόνου. Εγώ, αν είχα την ατυχία να έχω μία διάγνωση με ένα PSA 2,5 και να έχω μία διάγνωση ότι έχω έστω και μία αιστεία. Μία αιστεία. Προτρέχετε, μην βιάζεστε. Δώστε μας 5 λεπτά, θα το συζητήσουμε σε 5 λεπτά αυτό που θέλετε να πείτε. Νομίζω πως το πρώτο κομμάτι το ολοκληρώσαμε. Αν θέλετε, αν έχουν μείνει κάποια ερωτηματικά, κάποιες αμφιβολίες ή ακόμα καλύτερα κάποιες αμφισβητήσεις. Μετά το debate. Για μετά το debate, ξανά. Ξανά να επανέλθουμε σε αυτά, ξανά μετά το debate. Όχι, δεν είναι και άλλα θέματα, νομίζω, στο debate. Μάλιστα.